Καλησπέρα, σε ακούμε. Καλησπέρα κύριε Μαρέβη. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά πάλι. και σε σένα. Εδώ από τη χιονισμένη Σκιάθο. Χιόνισε. Έχουμε πολύ χιόνι, ναι, και στα κεντρικά και στα ορεινά. Οπότε είμαστε και γιορτινοί και χιονισμένοι. Σωστά, ό,τι καλύτερο. Έτσι, λοιπόν, πάμε να πούμε λοιπόν τα νέα για σήμερα. Την Κυριακή 21 Δεκεμβρίου στο ξενοδοχείο Hilton στην Αθήνα βραβεύτηκε από την UNESCO η Σκιάθος για τις δραστηριότητες της και ως βέβαια ο καλύτερος προορισμός για τις διακοπές. Την τιμητική πλακέτα παρέλαβε ο κύριος Θωμάς Κουκουλάκης, πρόεδρος των ξενοδόχων της Σκιάθου, και είναι μεγάλη μας τιμή γι' αυτό. Βεβαίως. Επίσης να πω ότι ο Δήμος Σκιάθου έχει ξεκινήσει τις προσλήψεις. Ήδη προσλήφθηκαν πολίτες της Σκιάθου στο Δήμο Καθαριότητας και ο ΑΕΔ θα συνεχίσει τις προσλήψεις για τον επόμενο χρόνο για ανθρώπους που πραγματικά θέλουν να εργαστούν. Πολύ ωραία. Χαιρετούμε την χιονισμένη Σκιάθο λοιπόν. Δεν υπάρχει καλύτερο τοπίο. Θα το δείξουμε ενδεχομένως στη συνέχεια, αλλά και στα δελτία ειδήσεων, γιατί έχουμε ρεπορτάζ από την όμορφη Σκιάθο που είναι χιονισμένη και είναι πολύ ωραία εικόνα, δεν τη βλέπουμε συχνά. Ευχαριστούμε θερμά, Κλεοπάτρα. Να είστε καλά, είσαι καλά, στο επανειδήν. Τα λέμε αύριο.